Και έρχομαι στο στούντιο για να συζητήσω, όπως έχω υποσχεθεί ότι θα κάνω, με τον κύριο Άρη Βουρβούλια. Είναι συγγραφέας, έχει συγγράψει αυτό το πολύ ωραίο βιβλίο με το πολύ ωραίο εξώφυλλο που γράφει 14 επάνω. Προφανώς γιατί μιλάτε για 14 διαφορετικά θέματα και είχαμε πει ότι σήμερα θα ασχοληθούμε με τα απορρίμματα. Γιατί δεν μπορούμε να βγάλουμε λεφτά εμείς από τα απορρίμματα? Σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο τσακώνονται για το ποιος θα διαχειριστεί τα απορρίμματα. Όταν μια μεγάλη αλυσίδα σούπερ μάρκετ στη Βρετανία αποφάσισε να μην δίνει στους δήμους τα απορρίμματά της, οι κάτοικοι της περιοχής απέκλεισαν τα σούπερ μάρκετ, έγινε χαμός. Γιατί αυτό είναι ένα εισόδημα για τους ξένους. Για μας είναι βάρος. Γιατί? Πρώτα απ' όλα έχουμε, ίσως μήπως να ξεκινούσαμε γενικότερα από τη μεγάλη εικόνα της Ελλάδας και να καταλήξουμε εκεί πέρα. Ελάτε, όπως θέλετε, ελάτε, πάμε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα για να δώσουμε ένα πλαίσιο συζήτησης. Το 2020 η Ευρωπαϊκή Ένωση παρουσίασε ένα σχέδιο μετάβασης στην κυκλική οικονομία έως το 2050, ναι, ως βασικό πυλώνα της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας, στο οποίο με κάποιους πολύ απαιτητικούς φιλόδοξους στόχους και συγκεκριμένα στόχους απεξάρτησης υγειονομικής ταφής, ένα μεγάλο πρόβλημα για την Ελλάδα, αύξηση των ποσοστών ανακύκλωσης, το δεύτερο θεμελιώδες πρόβλημα για την Ελλάδα, και έλεγχο της σπατάλης τροφίμων και γενικότερα της παραγωγής. Εμείς δεν πάμε σε τίποτα καλά από τα τρία. Λοιπόν, πάμε να το δούμε ένα-ένα. Νομίζω έχει πολύ ενδιαφέρον. Ελάτε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την υγειονομική ταφή, τους λεγόμενους χιτά και χιτή. Χώρους υγειονομικής ταφής απορριμμάτων. Εμείς δεν πολύ έχουμε τέτοιους, χωματερές έχουμε ακόμα. Θα σας πω. Πρώτα απ' όλα, να εξηγήσουμε στον κόσμο ότι η χιτά είναι μια λύση που βρήκαν τα κράτη και σίγουρα στην προκειμένη περίπτωση η Ελλάδα, προκειμένου να λύσουν ακριβώς αυτό το μεγάλο πρόβλημα της παράνομης χωματερής που ο κάθε ιδιώτης είχε επί δεκαετίες 70, 80, 90. Και μόλυναν τον υδροφόρο ορίζοντα, γινόταν. Μπράβο. Ακριβώς. Ωραία, εμείς δεν τα καταφέραμε, δεν τα φτιάξαμε αυτά, έτσι. Υπάρχουν ακόμα. Η χαρτογράφηση των παράνομων χωματερών δεν είναι ακριβής ακόμα, για κάποιο λόγο. Για ποιο λόγο? Αυτή είναι μια μεγάλη ερώτηση, ένα μεγάλο ερώτημα. Είναι οικονομικά συμφέροντα? Δεν ξέρω αν είμαι σε θέση να το πω αυτό έτσι εύκολα στον αέρα. Πάντως, σίγουρα κάτι θα πρέπει να εξυπηρετεί. Πάντως, ξέρουμε ότι είναι τριψήφιος ο αριθμός των παράνομων χωματερών. Ξέρουμε ότι ακόμα λαμβάνουμε πρόστιμα για αυτές τις χωματερές. Και ξέρουμε ότι για τα χιτά, πρώτα απ' όλα να πούμε ότι τα χιτά είναι μια λύση που κάπως ρυθμίζει αυτό το πρόβλημα των παράνομων χωματερών, αλλά δεν είναι μια βιώσιμη λύση μακροπρόθεσμα. Όχι, είναι κάτι σαν μπάλωμα, σαν χατζαπλάστη στην τραύμα. Ακριβώς. Ο πεπερασμένος χώρος τους, η εκπομπή ρυπογόνων υγρών, η εκπομπή μεθανίου, που είναι ένα πάρα πολύ επικίνδυνο αέριο του θερμοκηπίου. Και βέβαια το ότι δεν αξιοποιούμε υλικά αξίας στην οικονομία. Και βέβαια το αισθητικό αποτέλεσμα. Ακριβώς. Το κάνουμε μια λύση η οποία δεν είναι βιώσιμη. Ωραία. Γιατί ρωτάω αυτό το ερώτημα, πάντα είναι αυτό για έναν δημοσιογράφο. Γιατί? Εμείς στρατηγικά δυστυχώς. Δεν υπήρχε πολιτική βούληση. Έτσι φαίνεται. Και δεν υπήρχε βασικά στρατηγικό πλάνο ολιστικό, το οποίο να πηγαίνει από την πρόληψη της δημιουργίας των αποβλήτων στην ανακύκλωση και αξιοποίηση. Παραδείγματος χάρη, έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον ο καφέ κάδος. Τα βιοαπόβλητα, τα οποία είναι ένα εξαιρετικό. Δεν θέλω να μπούμε σε τόση λεπτομέρεια στο πώς θα διαβάσει και το βιβλίο ο καθένας. Αλλά ρωτάω το βασικό. Καθυστερήσαμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Όπως κάναμε σε πολλά πράγματα. Και ακόμα και μετά την καθυστέρηση πάλι δεν το κάνουμε. Ακριβώς. Γιατί δεν καταλαβαίνω, δηλαδή. Και μάλιστα έχουμε πρόστιμα λόγω αυτού. Όταν προσπάθησε μια κυβέρνηση, δεν θυμάμαι καν ποια κυβέρνηση, ήταν ίσως του Παπανδρέου, να κάνει έναν χώρο υγειονομικής ταφής ακόμα στην Κερατέα, θυμάστε τι έγινε. Μολότοφ πέρα. Το λεγόμενο Not in my backyard, το NIMB, ναι. Ότι κανείς δεν θέλει αυτό να συμβαίνει στην περιοχή του και αντιδρά. Να δούμε κάποιους πίνακες που έχω φέρει, κάποια γραφήματα. Πρώτα απ' όλα, επομένως, ακριβώς επειδή δεν είναι βιώσιμη η λύση μακροπρόθεσμα για τους χιτά, ο στόχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι μέχρι το 2035 να βρισκόμαστε στο 10% του συνόλου των αποβλήτων. Ακριβώς. Εμείς τώρα είμαστε στο 81%. Εμείς είμαστε στο 81%, είμαστε στη χειρότερη θέση. Άρα και στο Βέλγιο στο 0%. Ακριβώς. Και η αγαπημένη Ολλανδία επίσης στο 1%. Έχουμε 11 χώρες οι οποίες είναι ήδη στο στόχο. Το μεγαλύτερο πρόβλημα για μας, γιατί και άλλοι δεν έχουν πετύχει το στόχο. Η Βουλγαρία ψάχνουμε. Παραδείγματος χάρη η Κροατία και η Λετονία. Ανά η Βουλγαρία. Κοιτάξτε η Βουλγαρία. Έχουν μεγάλη πρόοδο από το 2010.
Έτσι, δηλαδή είχαν πιο μεγάλο πρόβλημα από εμάς και έχουν καταφέρει να το μειώσουν και να είναι σε πολύ καλύτερη θέση. Κάνουμε κάτι ή απλώς το κοιτάμε? Εμείς έχουμε τώρα στρατηγικά επιλέξει έχουμε κάνει μια κομβική επιλογή. Έχουμε πει για την απεξάρτησή μας από τους χιτά θα πάμε στην καύση. Καύση για παραγωγή ενέργειας. Και αυτό έρχεται Ποιος θα το αναλάβει αυτό? Λοιπόν, και αυτό έρχεται με περιβαλλοντικό κόστος. Προφανώς, εκπομπές. Εκπομπές και επίσης λειτουργεί ανταγωνιστικά με την ανακύκλωση, που είναι επίσης άλλοι στόχοι. Να δούμε και τους επόμενους πίνακες. Το δεύτερο θεμελιώδες πρόβλημα είναι προφανώς στα ποσοστά ανακύκλωσης. Εδώ πέρα πάλι βρισκόμαστε στις τελευταίες θέσεις. Είμαστε στο 17,4. Ο στόχος... Είμαστε όμως πάνω από τη Βουλγαρία λίγο. Είμαστε λίγο πάνω, είμαστε λίγο καλύτερα, οφείλουμε να ομολογήσουμε. Αλλά είμαστε πολύ μακριά, σχεδόν είναι ανεδαφικό να πιστεύουμε ότι μπορούμε να φτάσουμε το 55% του 2025. Ή το 70% της Γερμανίας, ίσως. Ακριβώς. Και υπολοιπόμαστε δυστυχώς πάρα πολύ. Στην ίδια συζήτηση, ας βάλουμε και την επόμενη κάρτα για να την τρέχουμε, που είναι τα ποσοστά ανακύκλωσης αποβλήτων συσκευασίας, στα οποία δίνει ιδιαίτερη έμφαση η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάλι βρισκόμαστε στις τελευταίες θέσεις με 48%. Ο στόχος του για το 2025 που είναι στο 65%. Εδώ μας περνάει η Βουλγαρία και μάλιστα 10 μονάδες. Εδώ μας ναι. Είμαστε σταθερά στις τελευταίες θέσεις. Και για να κλείσουμε αυτή την ενότητα της ανακύκλωσης και της χρήσης, να βάλουμε και μία ακόμα κάρτα. Βεβαίως. Και τις υπόλοιπες θα τις δουν, φαντάζομαι, στο βιβλίο οι άνθρωποι. Και έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα που αξίζει. Λοιπόν, και το ποσοστό κυκλικής χρήσης υλικών, που ουσιαστικά είναι ένας δείκτης για να καταλάβουμε πόσο κοντά είμαστε σε αυτό το όραμα της κυκλικής οικονομίας. Το μπουκάλι, ας πούμε, εδώ το πετάμε, τέλος. Ενώ μπορεί να χρησιμοποιηθεί να γίνει. Να επιστρέψει στην οικονομία μας. Εμείς είμαστε στο 5,2%. Η αλήθεια είναι ότι οι πολίτες. Κοιτάξτε όμως εδώ. 4,9 η Βουλγαρία. Ναι, είμαστε λίγο καλύτερα από τα υπόλοιπα γραφήματα. Βέβαια η Ολλανδία. Δεν ξέρω τι. Ακριβώς. Η Ολλανδία είναι η μόνη, η οποία είναι προφανώς ένα εξαιρετικό, απίστευτο κράτος η Ολλανδία. Είναι η μόνη χώρα η οποία βρίσκεται άνω του στόχου του 24% ποσοστό κυκλικής χρήσης υλικών του 2030. Είναι η μόνη χώρα. Πάμε να δούμε και τον τελευταίο πίνακα, γιατί έχω να κάνω ένα ερώτημα. Και τέλος, μπράβο, θέλω να πω. Ήμουν σίγουρος. Χωρίς να το έχω δει τον πίνακα ποτέ, δεν το έχω διαβάσει, δεν έχω φτάσει. Έχω διαβάσει πιο μετά κεφάλαιο, αλλά όχι αυτό. Λοιπόν, έχει πολύ ενδιαφέρον ότι πρώτον, στη γενικότερη παραγωγή αστικών αποβλήτων, η Ελλάδα είναι στα 523 κιλά κατά κεφαλήν. Αυτό δεν είναι τόσο ακραίο νούμερο. Είμαστε πολύ κοντά στο μεσόωρο, λίγο πιο πάνω. Βέβαια, έχουμε πολύ ταχύ ρυθμό ανάπτυξης αστικών αποβλήτων από το 95, τέταρτο υψηλότερο, από το 95 στο 2022. Αλλά το χειρότερο είναι ότι το 40%. Του Νότου σύντομα όμως. Θα εξηγήσω αμέσως. Το 40% αυτών είναι η σπατάλη τροφίμων. Αυτά είναι κιλά κατά κεφαλήν. Είμαστε στα 201 κιλά. Κάθε ένας από εμάς, κυρίες και κύριοι, κάθε χρόνο που περνάει, πετάει 201 κιλά τροφίμων. Και να πω και κάτι χειρότερο. Δεν υπάρχει αυτό το νούμερο. Που συνδέεται με τον καφέ κάδο που αναφέραμε πριν. Γιατί η Δανία τη βλέπουμε πιο ψηλά, αλλά κάνει πολύ ορθολογική χρήση αυτής της σπατάλης τροφίμων. Πώς? Με υψηλής ποιότητας κομπόστ για τη γεωργική χρήση ή την αναερόβια χώνευση για παραγωγή χημικών. Όχι, ενέργειας ουσιαστικά μέσω του biogas, βιοαερίου. Εμείς δεν λειτουργεί σε εμάς καθόλου καλά ο καφεκάδος, αν και έχουμε ξοδέψει πολλά κονδύλια. Για να μην αποκαλύψουμε το σύνολο του κεφαλαίου. Βεβαίως. Θέλω να κλείσουμε με το εξής ερώτημα. Μελετώντας αυτό το θέμα, υπάρχει πιθανότητα να αλλάξει κάτι ρεαλιστικά? Λοιπόν, πρώτα... Γιατί εγώ από την μέρα, η πρώτη φορά που έγραψα ένα πολύ μεγάλο κείμενο για τις χωματερές και τα σκουπίδια, ήταν με δραχμές ακόμα. Ναι. Έτσι Δεν ακριβώς. έχει αλλάξει από τότε τίποτα. Έτσι ακριβώς. Και ρωτάω, υπάρχει πιθανότητα να γίνει κάτι? Υπάρχει λόγω ενωσιακού πλαισίου. Επειδή πληρώνουμε πρόστιμα, επειδή έχουμε στόχο. Μια χαρά τα πληρώνουμε όλα αυτά τα χρόνια. Προσπαθούμε να τα μειώσουμε. Αλλά, λοιπόν, πρώτα απ' όλα, η στρατηγική επιλογή της καύσης είναι σημαντική. Έχει μεγάλο περιβαλλοντικό κόστος, αλλά ακριβώς επειδή είμαστε σε αυτή τη δυσμενή θέση, είναι ίσως ο μόνος ρεαλιστικός στόχος. Και γρήγορος να απεξαρτοποιηθούμε από τα χιτά. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Μετά πρέπει να δημιουργήσουμε την κουλτούρα ανακύκλωσης. Για να πραγματοποιηθεί αυτό, θα βάλουμε στη μάχη και οικονομικά μέτρα, τα οποία έχουν να κάνουν, παραδείγματος χάρη, με την επιστροφή εγγύησης σε φιάλες πλαστικού, γυαλιού, αλουμινίου, αλλά και προγράμματα όπως το πληρώνω όσο πετάω, το οποίο ουσιαστικά άμεσα είναι ένα μέτρο το οποίο άμεσα θα βάλει το ρηπαίνοντα να πληρώνει αναλογικά
το ότι δεν διαχωρίζει στην πηγή την ανακυκλώσιμη. Περισσότερα θα διαβάσετε στο βιβλίο του Σταύρου Θοδωράκη και του Άρη Βουρβούλια, 14 σκιές και αλήθειες της Ελλάδας, από τις εκδόσεις Μετέχμιο. Και πριν κλείσουμε, θέλω να δείξω στους τηλεθεατές μια φωτογραφία που τράβηξα προχθές σε ένα σούπερ μάρκετ. Ξέρετε τι είναι αυτά? Τι είναι? Είναι μπουκάλια απορρυπαντικών. Η Ευρωπαϊκή Ένωση σπατάλησε άπειρες ώρες, ενέργεια, κείμενα, μελέτες, δισεκατομμύρια ανθρώπους για να μας πείσει να χρησιμοποιούμε χάρτινο καλαμάκι. Ναι. Και αυτό που βλέπετε έχει πολύ μεγάλη σημασία. Είναι οι συσκευασίες πλαστικές, Μπράβο. οι οποίες ξέρετε τι περιέχουν μέσα? Σχεδόν 99% νερό. Άρα έχουμε όλο αυτό το πλαστικό για να κουβαλάμε νερά στα σπίτια μας. Ναι. Θα μπορούσαμε προφανώς να βρούμε μια άλλη πολύ πιο βιώσιμη λύση και να μην ταλαιπωρούμε τους ανθρώπους. Χρόνια πολλά, κύριε Βουρβούλια. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ που μείνατε μαζί.